Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα Scorpion. Θα παίξουμε, είπαμε σε κάποια άλλα βίντεο θα παίξουμε Skywars. Αυτή τη στιγμή θα παίξει και ο SuperX Game Skywars. Εγώ αυτή τη στιγμή μπαίνω όπως βλέπετε και θα έλεγα ότι είχα κάνει ένα άλλο βίντεο αλλά δεν μπήκε καλά. Της φορά τώρα όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε μπει Skywars και κολλάει λίγο, τέλος πάντων. Μας μπούμε τώρα να δούμε ποια πίστα να μας βγάλει, να δω άμα μου αρέσει βέβαια. Και μάλιστα αυτή που δεν μου αρέσει πολύ. Μίλα Κούσμα. Τι να πω. Ό,τι θέλεις. Τι θέλω ρε. Μπορώ να πω και εγώ σε λίγο. Ξεκινάω. Έχω ξεκινήσει ήδη. Ναι, έχω ξεκινήσει και πάνω όπως βλέπετε πράγματα. Άμα δεν ξέρετε το Skywars είστε μωρά μπεμπέ. Τι λες ρε χαζό. Όποιοι δεν το ξέρουν το Skywars. Δεν να πελάνεις. Το Skywars είναι ωραίο παιχνίδι. Και δηλαδή όσοι δεν το ξέρουν τι θα τους πεις. Είστε μωρά μπεμπέ. Μην μιλάς εσύ. Τέλος πάντων, περιμένω εδώ πέρα τον Κοσμά. Κοσμά, που μπήκες? Μάλιστα. Έχω εδώ πέρα δίπλα μου κάποιους χαζούς που πρέπει να τους πολεμήσω. Θα βάλω πανοπλία για να είμαι ασφαλής. Είσαι ασφαλής. Εγώ θα πω τους Skywars να δεις τι. Θα παίξω στο Κοσμά Skywars. Λοιπόν, έχουμε κάτι... Έχουμε γυαλί, αλλά πρέπει να το κρατήσουμε να πάμε εκεί πέρα. Εκεί πέρα ωραία είναι. Ναι, μάλιστα πάπη. Τώρα ένας έρχεται εδώ πέρα σε μένα, εγώ πρέπει να την κάνω. Λοιπόν, μωρά μπεμπέ. Συγγνώμη πως λέω μωρά μπεμπέ. Τέλος πάντων, έχω κάνει και άλλα βίντεο. Κάποια βίντεο έπιασαν, κάποια βίντεο δεν έπιασαν. Ξέρεις. Ας ξεκινήσει ο Κοσμάς. Γεια σας παιδιά, SuperX Gamer εδώ και όπως σας υποσχέθηκα θα παίξουμε Skywars. Βασικά σας υποσχέθηκα στο πρώτο επεισόδιο του Minecraft και το Minecraft έχει κάνει ενός άλλου το δικό μου επεισόδιο το πρώτο και σας το υποσχέθηκα να παίξουμε στο δεύτερο, όμως τελικά παίξαμε και στο δεύτερο multiplayer με τον φίλο μου τον Μπάμπη και ναι, αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να κάνετε like ή subscribe και ας Άμα ακούσατε αυτά που είπε ο φίλος Λαχασμάς, συμφωνώ μαζί του να πατήσετε like άμα σας αρέσει και όλα αυτά ξέρετε, συνηθισμένα. Έχω έρθει στο κέντρο και είμαι μόνος μου. Είναι ωραίο να είσαι μόνος σου. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρετε το Skywars, είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να... Βασικά δεν πρέπει, είσαι σε ένα γυάλινο κουτί και σου βγάζει τα δευτερόλεπτα και ο σκοπός του παιχνιδιού είναι, βασικά δεν είναι πετάει σε κάτι νησιά και σε αυτά τα νησιά υπάρχουν chests με τα οποία έχουν πράγματα. Αυτά τα πράγματα τα χρησιμοποιείς για να πας σε άλλα νησιά που είναι άλλοι παίκτες και να τους ρίξεις κάτω και να είσαι ο τελευταίος που έχει μείνει. Και έτσι νικάς. Να πω κι εγώ κάτι, δεν μιλάω, με σκότωσε ένας, ήρθε στο κέντρο και με σκότωσε και με έριξε κάτω ενώ εγώ έπαιρνα πράγματα στο chest. Τέλος πάντων, τώρα δεν θα βγούμε πάλι στο ίδιο, σίγουρα. Θα βγούμε σε κάποιο άλλο. Λοιπόν, άντε βρε. Αχ. Βλέπετε εδώ πέρα λέει Grey. Ωραία, εδώ πέρα. Αυτός που σε εδώ περιμένεις. Και σε βάζει σε άλλες... Ωραία. Σε βάζει σε
Βγήκαμε από εδώ πέρα και θα μπούμε. Μάλιστα, μπήκαμε. Εδώ είναι τα νησιά και αυτή είναι η μέση. Να ρωτήσω κάτι. Συνήθως η μέση έχει τα καλύτερα πράγματα. Να μπορώ να ρωτήσω κάτι Super Gamer? Ναι. Εγώ βρίσκομαι σε ένα που έχει ένας κόσμος που έχει σπίτι. Ναι. Που έχει σπίτι, ένα σπίτι φτιαγμένο. Ένα σπίτι φτιαγμένο ωραίο. Εκεί πέρα έχω μπει, τέλος πάντων. Και ανοίγω τα chest. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Κολλάει λίγο. Παιδιά. Πάμε καλά. Τι έχει γίνει εδώ? Θα μου το βγάζει όλα. Τι γίνεται? Κόλλησα. Super Gamer. Έχω κολλήσει. Όχι, δηλαδή δεν μου βγάζει όλο αυτό το σπίτι. Από το έπεσε κάτω. You can't break blocks here. Τι? You can't break blocks here. Πώς περίμενε. Πού είναι τώρα? Αχ, όπως βλέπετε εδώ πέρα κάτι έπαθε το τέτοιο μου. Κόλλησε. Πρέπει να ξαναμπω τώρα Skywars γιατί με έβγαλε έξω. Κάτι έγινε, δεν ξέρω τι έγινε. Αλλά κάτι έπαθε. Σταματάω εδώ και συνεχίζω. Να πω, τελείωσα. Θα τελειώσω με αυτά. Θα τα πούμε άλλη φορά. Γεια σας και χαρά σας. Και σας χαιρετάει ο Σκόρπιον.